unboxing και πρώτη εντυπώση από ένα μικρό expansion, το Japanese Islands. Είναι το expansion από το Empires of the North, το reboot της καινούργιας σειράς του Imperial Settlers, το οποίο έχει αρκετές διαφορές από το Imperial Settlers. Πολλοί το θεωρούν πολύ πιο βελτιωμένο και πιο καλό από το ήδη αγαπημένο Imperial Settlers. Εδώ λοιπόν το expansionάκι είναι μικρό, ένα μικρό expansion, το οποίο βάζει τα Japanese Islands. Ωραία. Βάζει περισσότερες κάρτες ουσιαστικά και κάποια token που έχουν να κάνουν με τις καινούργιες τοποθεσίες. Γρήγορο το unboxing μας, απλά να το ανοίξουμε να δούμε τι υπάρχει μέσα. Αυτά, όλα και όλα. Άδειο τελείως το κουτί. Δεν έχει καν οδηγίες. Έχει ένα φυλάδι εδώ. Εντυπωσιακά άδειο το κουτί. Να το. Έχει και ένα δεκτικό. Και αυτά είναι όλα. Θα μπορούσε λοιπόν να είναι σε deck μέσα αυτό το πράγμα, αλλά παρόλα αυτά έτσι ίσως δικαιολογεί και μια πιο μεγάλη τιμή. Μάλιστα. Αυτό είναι όλο και όλο. Πάμε να δούμε λοιπόν το φυλάδι οδηγιών. Είναι εδώ. Τα περιεχόμενα, το setup, τι προσθέτουν τα Japanese Islands, εξηγεί τις κάρτες και τα διαφορετικά στοιχεία και τέλος ένα διαφημιστικό στο πίσω μέρος. Αυτά είναι όλα και όλα τα token. Έχουμε τρία καράβια εδώ με την ιαπωνική σημαία, δύο δείκτες για τον Moff και τον Rose. Και ένα deck καρτών, το οποίο θα το ανοίξουμε τώρα. Πρέπει να το στήσουμε στο τραπέζι. Κακώς έχουμε αργήσει να το παίξουμε το Imperial Settlers Empires of the North. Το έχουμε κάνει unboxing. Έχω ήδη ακούσει από πολλούς πόσο ευχαριστημένοι είναι από το παιχνίδι και πόσο το προτιμάνε. Λοιπόν, η κάρτα δεν είναι Linen Finish, όπως δεν είναι και στα προηγούμενα, θέλουν sleeves. Okay. Να πούμε ότι το art γενικά είναι πάρα πολύ όμορφο και προσεγμένο στο παιχνίδι, τόσο στο Imperial Settlers όσο και στο Empires of the North. Φαντάζομαι και εδώ, όπως βλέπετε, έχει αυτό το χαρούμενο, τη χαρούμενη προσέγγιση. Με λεπτομέρεια πολύ, πολύ ωραίο art. Τα σύμβολα είναι ξεκάθαρα πάνω, το κείμενο είναι βανάγνωστο, τα εικονίδια μέσα στο κείμενο είναι ξεκάθαρα. Με τα resources του παιχνιδιού. Αυτά όλα είναι ίδια. Περνάω τώρα λίγο να βλέπουμε λίγο το art απλά. Το κείμενο μπορεί να είναι διαφορετικό. Βλέπουμε τα νησιά, γιατί είναι νησιά, που είναι διάφορα κτίρια αλλά είναι μεμονωμένα νησάκια. Κουάρι, λατομείο. Συνεχίζει να είναι χαριτωμένο και όμορφο το art, εύκολα ανάγνωστη η κάρτα. Μ' αρέσει η προσέγγιση που κάνουν στο reboot, δεν είναι απλά reskin του Imperial Settlers, έχουν βάλει διαφορετικά πράγματα από ό,τι έχω διαβάσει και από ό,τι μου έχουν πει. Αυτές οι κάρτες εδώ. Και ήδη νομίζω έχουν ανακοινώσει και το επόμενο expansion. Κάτι με τους Ρωμαίους, αν θυμάμαι καλά. Στη σειρά του North Seas εννοώ, έτσι. Προφανώς. Έχει πέρασει το παιχνίδι, οπότε θα εκμεταλλευτεί αυτό αρκετά από την εταιρεία. Αυτό λοιπόν είναι τα περιεχόμενα του Japanese Islands. Ένα deck και τρία token όλο και όλο. Αν είστε fan του παιχνιδιού, ίσως αξίζει να το έχετε για να το έχετε ολοκληρωμένο. Παρ' όλα αυτά θα έλεγα ασχοληθείτε με το βασικό, να δείτε πρώτα αν σας κάνει και μετά μπορείτε να αποφασίσετε αν θέλετε να το εμπλουτίσετε ακόμα περισσότερο.